παιδιά, σήμερα θα σας δείξω πώς μπορείτε να φτιάξετε το δεύτερο μοντέλο από τη βάρκα. Για να το κάνετε αυτό χρειάζεται ένα τετράγωνο φλιχότη όπως συνήθως. Και ξεκινάμε. Πρώτα απ' όλα διπλώνουμε στη μέση. Έτσι θα διπλώσουμε έτσι. Αυτή την άκρη και την άλλη. Γυρίζουμε την άλλη και διπλώνουμε ώστε αυτή εδώ πέρα η άκρα θα διπλώνουμε να κουμπάμε αυτή. Έτσι. Το ξεδιπλώνουμε. Βασικά δεν ξεδιπλώνουμε, κρατάμε διπλωμένο. Τώρα θα διπλώσουμε αυτήν εδώ τη γωνία. Εδώ. Αυτή. Και αυτή. Και τώρα θα διπλώσουμε έτσι σε αυτή η γωνία και σε αυτή η γωνία. Μόνο σε αυτές τις δύο, δεν διπλώνουμε έτσι εδώ πέρα. Και διπλώνουμε και εδώ. Έτσι. Και ξανακλείνουμε. Επαναλαμβάνουμε τα βήματα σε αυτή την πλευρά. Και τέλος θα ανοίξουμε εδώ πέρα και θα πιέσουμε το πίσω μέρος. Και θα το σμιλιάσουμε λιγάκι, και αυτή είναι η βάρκα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και ότι είδατε μέχρι το τέλος. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και να κάνετε εγγραφή για να μην χάνετε το επόμενο βίντεο. Θα δούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.